Τι ώρα είναι? Είναι ώρα να απολαύσουμε καλό φαγητό, ώρα να θυμηθούμε γεύσεις που κοντεύουμε να ξεχάσουμε. Γι' αυτό... Γεύσεις Μάλαμας. Απολαύστε τώρα και πάλι μοναδικές γεύσεις με τις υπέροχες σπεσιαλιτέ του σεφ Σάκη Μάλαμα, με την αίσθηση της προσωπικής εξυπηρέτησης που ικανοποιεί κάθε σας επιθυμία. Γεύσεις Μάλαμας. Σε ένα όμορφο, λιτό και ζεστό περιβάλλον σας ταξιδεύουμε στην απόλαυση των γεύσεων, ολοκληρώνοντας την απόλυτη ικανοποίηση με τιμές χαμηλότερες από τις πιο χαμηλές που ξέρετε. Γιατί για μας το καλό φαγητό δεν είναι θέμα κόστους, θέλει μεράκι, γνώση και φαντασία. Ταβέρνα Ουζερή Γεύσεις Μάλαμας. Και επειδή το καλό φαγητό δεν έχει ώρα, σας περιμένουμε όλη μέρα στη Μεγάλου Αλεξάνδρου 25. Όπου γεύσεις και Μάλαμα.